Χαίρετε. Ελπίζω να σας βρίσκω όλους καλά. Είμαι ο Αθανάσιος και σας καλωσορίζω στον κόσμο του The Geo Mentorist. Για να ακούτε πρώτοι τα νέα επεισόδια του The Geo Mentorist, μπορείτε να ακολουθήσετε τις πλατφόρμες podcast, του Spotify, το κανάλι στο YouTube, καθώς και τα κοινωνικά δίκτυα. Ο απόψινός καλεσμένος είναι ο Σωτήριος Παπακοσταντίνου, ο οποίος είναι έμπειρος διαχειριστής κινδύνων και εσωτερικός ελεγκτής με αποδεδειγμένο ιστορικό εργασίας στον τραπεζικό κλάδο. Έχει ισχυρό ακαδημαϊκό υπόβαθρο ως κάτοχος μεταπτυχιακού διπλώματος ειδίκευσης στις τραπεζικές εργασίες από το Ελληνικό Πανεπιστήμιο, στην Επιστήμη Υπολογιστών από το Οικονομικό Πανεπιστήμιο και MBA με ειδίκευση στη διοίκηση οικονομικά από την Ελληνική Εταιρεία Διοίκησης Επιχειρήσεων. Από το 2022 είναι επικεφαλής διαχείρισης κινδύνων στην Optima Bank. Ηγείται της μονάδας διαχείρισης κινδύνων του ομίλου σε μια νέα εποχή. Φέρνει αλλαγές στην εσωτερική διακυβέρνηση, τις πολιτικές και τις διαδικασίες της RMU για την υιοθέτηση νέων πλαισίων όπως ECH, DORA, Basel IV κτλ. Παρακινεί τους ανθρώπους να βελτιώνουν τις ήπιες δεξιότητές τους για να αγκαλιάσουν το μέλλον. Καλησπέρα Σωτήρη, καλώς όρισες στην εκπομπή The Geo Mentorist. Πώς είσαι? Καλησπέρα Θανάση, μια χαρά. Πώς σε βρίσκω? Και εγώ μια χαρά και χαίρομαι που είσαι κοντά μου σε ακόμα ένα επεισόδιο του The Geo Mentorist. Αλήθεια, όπως συνηθίζω να ρωτάω, πού βρίσκεσαι αυτή τη στιγμή, σε ποιο σημείο του χάρτη μας βρίσκεσαι και της χώρας μας? Αυτή τη στιγμή με πετυχαίνει στην Αθήνα. Δουλεύω ουσιαστικά στο τραπεζικό τομέα. Πατέρας μικρών παιδιών, διδήμων. Οπότε είναι ένα full-time job το πρόγραμμα. Έτσι πως τα περιγράφεις δεν με κάνει παρά να ρωτήσω, γιατί και εγώ Αθήνα ζω, δεν έχω τις υποχρεώσεις, να το πω έτσι, της οικογένειας προς το παρόν όπως εσύ. Η Αθήνα με full time και οικογένεια και δουλειά βγαίνουν πέρα στην Ελλάδα του 25? Κοίταξε να δεις τώρα, με τα παιδιά δεν προλαβαίνεις να χαρείς αυτά που σου προσφέρει η Αθήνα σαν εργένης ουσιαστικά και να αγχωθείς με όλες τις ειρήνες που είναι εκεί έξω. Είναι λίγο περιοριστικό και ουσιαστικά συντονίζεσαι με το πρόγραμμα το οποίο έχουν τα παιδιά σε αυτές τις ηλικίες. Γιατί εμένα είναι μικρά, είναι 5 ετών, οπότε αυτά καθορίζουν λίγο πολύ το τι θα γίνει το απόγευμα, πώς θα πάμε, πού θα πάμε και τι θα κάνουμε. Κάθε ηλικία των παιδιών έχει και την ιδιαιτερότητά της. Όταν ήταν πιο μικρά, παρόλο που όλοι λέγανε ότι είναι δεσμευτικό γιατί θα γυρνάς με καρότσια και τα αξεσουάρ όλα που έχουν, ήταν λίγο πιο ελεύθερο με τη λογική ότι δεν είχαν απαιτήσεις. Τώρα είναι μικρά ανθρωπάκια τα οποία έχουν τα δικά τους θέλω. Δεν είναι εύκολο να συμβαδίσουν με τις επιθυμίες ενός ενήλικα. Οπότε συμβαδίζει ο ενήλικας με τις επιθυμίες ενός μικρού ανθρώπου. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο και το καταλαβαίνω και το γνωρίζω και από κοινούς γνωστούς και γενικά. Αλλά σαν πόλη Αθήνα, θεωρείς ότι είναι εντάξει για μια οικογένεια? Κοίταξε, οι συνθήκες είναι λίγο πολύ δύσκολες. Παλιότερα θα σου έλεγα πως είναι πολύ πιο εύκολο στην επαρχία να μεγαλώσει παιδιά, δηλαδή στην ηλικία όταν ήμουν εγώ παιδί και λίγο αργότερα. Τώρα πιστεύω ότι είτε είσαι σε μια περιοχή της Αθήνας, γιατί τα παιδιά δημιουργούν ένα περιορισμό στο να κινείσαι στην ίδια περιοχή που είσαι συνέχεια, είτε είσαι σε μια επαρχιακή πόλη, πλέον οι προκλήσεις και οι κίνδυνοι είναι οι ίδιοι. Δηλαδή η επαρχία δεν είναι ένα πιο safe environment πλέον, δεν είναι πιο ασφαλή περιβάλλον για να μεγαλώνεις τα παιδιά σου, όπως ήταν παλιότερα. Νομίζω ότι και οι κίνδυνοι έχουν φτάσει και εκεί και οι συνθήκες είναι ακριβώς οι ίδιες. Απλά η Αθήνα έχει αυτή τη στιγμή περισσότερες επιλογές για τα παιδιά από ό,τι σου δίνει η επαρχία. Αυτό ουσιαστικά εκμεταλλεύεσαι στην Αθήνα. Μάλιστα. Πριν ρωτήσω έτσι λίγα λόγια για το που μεγάλωσες και την περιοχή σου, ακούς podcast και ποια θεματολογία? Τώρα έχω αρκετό καιρό. Συνήθως ό,τι έχει να κάνει με τις εξελίξεις, με τα νέα, κάποια ενδιαφέροντα θέματα, κάποια θέματα τρέχοντος ενδιαφέροντος κτλ. Αλλά τα τελευταία 3-4 χρόνια δεν περισσεύει χρόνος, με την λογική ότι την ώρα που πάνε για ύπνο τα παιδιά, πάω και εγώ για ύπνο για να μπορέσω να κάνω ένα restart. Θέλω να πιστεύω ότι σιγά σιγά θα ξαναμπω πάλι στη λογική να καταφέρω να έχω λίγο χρόνο το βράδυ ως πλήστον για να μπορώ να παρακολουθώ ουσιαστικά και θέματα τα οποία ξεφεύγουν και από την καθημερινότητα και όπως είναι, θέματα που έχουν να κάνουν με τις φυσικές επιστήμες ή με τέχνες κτλ.
Δεν θέλω δηλαδή να κλείνουμε ούτε στην επικαιρότητα, αλλά ούτε και στα αντικείμενα τα οποία έχω στο εργασιακό μου τομέα και ασχολούμαι και 8 και 9 και 10 ώρες την ημέρα. Ναι, είναι σημαντικό γιατί κάπως έτσι ξεθολώνει, να το πω, ή ξεμπλοκάρει και ο εγκέφαλος, γιατί η ρουτίνα ή η επικυρότητα ή τα ίδια πράγματα όταν ακούς, νομίζω ότι καμιά φορά μένεις στάσιμος κατά κάποιο τρόπο. Οπότε σφαιρικά χρειάζονται τα πάντα. Οπότε για μίλησέ μου λίγο για το που μεγάλωσες και λίγα λόγια για την περιοχή σου και τι σου αρέσει από εκεί όταν πηγαίνεις. Εγώ γεννήθηκα και μεγάλωσα στην Καρδίτσα, Θεσσαλία. Είναι μια ωραία περιοχή στη Δυτική Θεσσαλία. Είναι λιγότερο αναπτυγμένη από τις 4 περιφερειακές ενότητες που έχει η Θεσσαλία, και αυτό κρατάει και ένα πιο άγριο τοπίο και ένα πιο ανθρώπινο περιβάλλον ακόμη, σε σχέση δηλαδή με το Βόλο και τη Λάρισα που έχουν μεγαλύτερη ανάπτυξη, και τα Τρίκαλα που έχουν και πιο πολύ τουριστική ανάπτυξη με όλα τα χιονοδρομικά, μήλους τοξωτικών κτλ. Παρ' όλα αυτά η Καρδίτσα έχει δυνατότητες, γιατί αυτή τη στιγμή έχει 2 μεγάλες λίμνες, όπως είναι η Πλαστήρα και η λίμνη του Σμοκόβου, και έχει μια μικρή φυσική λίμνη, τη Στεφανιάδα. Οπότε ανθρώπους στους οποίους τους αρέσει η περιήγηση ψάχνουν εναλλακτικές διαδρομές για να ξεφύγουν από την καθημερινότητα. Σου δίνει τη δυνατότητα. Έχει λουτρά, τα οποία τα έχουμε εγκαταλείψει σύγχρονοι, αλλά τα χρησιμοποιούσαν πάρα πολύ στο παρελθόν, τα οποία μπορούμε να αξιοποιήσουμε, και έχει και αρχαιολογικούς χώρους, οι οποίοι και αυτοί δεν έχουν αναδειχθεί τόσο πολύ όσο άλλοι χώροι, οι οποίοι αναφέρονται συνήθως σε πολλά πράγματα, στην αρχαιολογική γραμματεία, ας πούμε. Εντάξει, νομίζω ότι θα με επιτρέψετε έτσι να σχολιάσω και εγώ κάποια πράγματα. Πλαστήρα αγαπώ, έχω πάει πάρα πολλές φορές. Σμόκοβο βρέθηκα πρόσφατα πριν λίγα χρόνια, βασικά μετά τις καταστροφές, πριν 1,5 χρόνο, με τις πλημμύρες, που μετά πήγαμε με το σύλλογο τοπογράφοι να βοηθήσουμε το χωριό που έχει πλημμυρίσει για να οριοθετήσουμε τα χωράφια τους εκεί και ό,τι μπορούσαμε να κάνουμε από τη δική μας μεριά. Ήταν έτσι πρωτοβουλία και συνεργασία και με το Δήμο αλλά και με την κοινότητα εκεί κάποιων χωριών. Ωστόσο, μας φιλοξένησαν στο Σμόκοβο και αυτό ήταν έτσι πάρα πολύ ενδιαφέρον και εντυπωσιακό. Η αλήθεια είναι ότι δεν ξέρω πώς ήταν στο παρελθόν, εσύ ανέφερες ήταν πιο ανεπτυγμένα, αλλά πάντως υπήρχαν ακόμα λεωφορεία που πήγαιναν και για τα λουτρά, αλλά και για τις ξενοδοχειακές μονάδες που είναι δημοτικές ακόμα. Και αυτό είναι πολύ όμορφο, θα πω εγώ, γιατί η περιοχή. Σωστά. Ήταν η πρώτη κοινοτική επιχείρηση που δημιουργήθηκε στην Ελλάδα, εκμεταλλευόμενη την αλλαγή του πλαισίου. Το 80-81, γνώρισε μεγάλη άνθηση τη δεκαετία του 80 και τη δεκαετία του 90, αλλά από εκεί και πέρα, με την κρίση του 2010, που ουσιαστικά καταργήθηκαν πολλές παροχές ασφαλισμένους και πέρασε μια μεγάλη καμπή, κρατάει ακόμη σαν δημοτική επιχείρηση πλέον, γιατί με όλες τις συγχωνεύσεις που έγιναν Καλλικράτη, Καποδίστρια, Καλλικράτη κτλ. Κατέληξε να είναι μια δημοτική επιχείρηση στο Δήμο Σοφάδων, δηλαδή έχασε το χαρακτήρα της κοινοτικής κτλ. Αλλά το θέμα είναι ότι κρατάει αυτόν το χαρακτήρα της ακόμα. Δεν ξέρω πότε θα περάσει, όπως και όλα τα υπόλοιπα, σε αυτό το περίφημο υπερταμείο, πώς λέγεται, αξιοποίησης δημόσιας περιουσίας, και πιστεύω να καταφέρουν να την κρατήσουν και να μην την δούμε κι αυτή να παίρνει το δρόμο, όπως θα πάρουν πάρα πολλές ιαματικές πηγές στη χώρα μας και θα δοθούν για εκμετάλλευση σε ιδιωτικά συμφέροντα. Τι να πούμε, θα δούμε. Θα φανεί. Πάντως, εγώ είχα θετικό πρόσημο, δεν είχα ξαναπάει στο παρελθόν. Η αλήθεια είναι Σμόκοβο και στην Τεχνητή Λίμνη αλλά και στα Λουτρά. Και για να το κλείσω αυτό έτσι, νομίζω ότι αναφερθήκαμε και είναι ωραία εκεί και η περιοχή της Καρδίτσας ευρύτερα. Νομίζω ότι ο νέος οδρόμος, το νέο οδικό δίκτυο Ε65 που λέμε, ίσως φέρει, ξέρεις, πιο πολύ κόσμο και περισσότερους τουρίστες ακόμα και στην πόλη της Καρδίτσας. Γιατί βοηθάει. Και εγώ θυμάμαι από Αθήνα Σμόκοβο όταν είχαμε πάει και πολύ γρήγορα και πολύ εύκολα. Σε σχέση με πριν που ίσως έπρεπε, δεν ξέρω εγώ, να πας μέσω Λάρισσας ή να αλλάξεις με τον Πέρα από το δρόμο, το καλό με την Καρδίτσα είναι ότι είχε εκμεταλλευτεί κάποια στιγμή στο Δήμο Κάμπου και είχε φτιάξει μία πίστα, έχει οριοθετήσει και αεροδρόμιο. Οπότε αυτή τη στιγμή έχει έναν υποτυπώδη πύργο ελέγχου και φιλοξενεί τα μονοκινητήρια, αυτά τα κλασικά των αερολεσχών κτλ. Αλλά υπάρχει πλέον η υποδομή. Σε κάποια χρόνια θέλω να πιστεύω ότι δεν θα είναι μακρινά να δούμε ένα μικρό αεροδρόμιο Δυτικής Θεσσαλίας στο συγκεκριμένο χώρο, γιατί είναι το μοναδικό ουσιαστικά
οριοθετημένο και σε λειτουργία που υπάρχει τρίκαλα καρδίτσα. Αλλά αυτό χρειάζεται συντονισμένες προσπάθειες από τους ανθρώπους που ουσιαστικά ζουν εκεί και δραστηριοποιούνται και στα τοπικά πράγματα, δήμους, περιφέρειες κτλ. Να κυνηγήσουν το όνειρο να έχουμε μικρές πτήσεις στη Δυτική Θεσσαλία και μάλιστα ένα μικρό αεροδρόμιο το οποίο δουλεύει και καλοκαίρι, δεν είναι κακό. Θα αφήσουμε έτσι την πανέμορφη Καρδίτσα και την αγαπημένη Θεσσαλία. Και εγώ από Πρόποδης Ολύμπου κατάγομαι, οπότε την έχω γυρίσει και την αγαπώ τη Θεσσαλία. Πάμε λιγάκι σε σένα. Όπως προλογίσαμε, είσαι διαχειριστής κινδύνων και εσωτερικός ελεγκτής. Αυτό που θα ήθελα έτσι αρχικά να σε ρωτήσω είναι ποιες είναι οι βασικές σου σπουδές και πώς γίνεται κάποιος διαχειριστής κινδύνων. Ουσιαστικά αυτή τη στιγμή ο ρόλος μου είναι επικεφαλής διαχειριστής κινδύνων σε μια ελληνική τράπεζα. Τώρα, ταυτόχρονα, όταν είσαι ενεργός στο ένα, δεν μπορείς να είσαι ενεργός στο άλλο, γιατί είναι περιοριστικό το πλαίσιο. Η εμπειρία όμως υπάρχει και από τα δύο αντικείμενα. Οι σπουδές μου, ουσιαστικά ξεκίνησα στο Πανεπιστήμιο Κρήτης, στην Επιστήμη των Υπολογιστών, τώρα μιλάμε για 1997. Συνέχισα με ένα μεταπτυχιακό πάλι πάνω στην Επιστήμη των Υπολογιστών στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο, παλιά ΣΟΕ, και αφού μπήκα στο τραπεζικό τομέα, τότε έκανα άλλα δύο μεταπτυχιακά. Το ένα ήταν ένα MBA και το άλλο ήταν ένα Master ακριβώς πάνω στη τραπεζική. Και ενδιάμεσα πάρα πολλά σεμινάρια, κυρίως διαδικτυακά, γιατί τα περισσότερα γίνανε ενώ ήμουν νέος υπάλληλος στη συνεταιριστική Καρδίτσας που ξεκίνησα την καριέρα μου. Σίγουρα οι σπουδές και οι εξειδικεύσεις πρέπει να κουμπώνουν στην εργασία μας και θεωρώ ότι το έχεις πετύχει αυτό. Οπότε, εγώ θέλω λίγο να κάνουμε δύο στάσεις στα δύο μεταπτυχιακά και θα ήθελα να μου πεις λίγα λόγια. Το πρώτο, σχετικά με τις τραπεζικές εργασίες, ποια ήταν η έρευνά σου εσένα σχετικά, δηλαδή με τι ασχολήθηκε η διπλωματική σου, να το πω διαφορετικά. Το μάστερ πάνω στη τραπεζική είχε ουσιαστικά είχα την τύχη να δουλεύω σε μια τράπεζα η οποία συνεχίζει ακόμα και σήμερα να είναι η καλύτερη από τις συνεταιριστικές τράπεζες στην Ελλάδα. Τότε ήμασταν 17, τώρα είναι νομίζω 4-5. Οπότε το μεταπτυχιακό μου ουσιαστικά ήταν να διερευνήσω κατά πόσο το μοντέλο το οποίο χρησιμοποιούσαμε μέχρι τότε και δουλεύαμε την τράπεζα θα μπορούσε να ήταν βιώσιμο και για τα επόμενα χρόνια ή αν θα έπρεπε να γίνουν κάποιες αλλαγές πάνω στον τρόπο με τον οποίο δουλεύαμε την τράπεζα για να μπορέσει να ανταποκριθεί στις απαιτήσεις στις οποίες ερχόντουσαν. Δηλαδή, συνδύασα ταυτόχρονα όλο το θεωρητικό πλαίσιο που πήρα από το μεταπτυχιακό στο να βγει μια διπλωματική η οποία θα μπορούσαμε να την εκμεταλλευτούμε άμεσα πάνω στην τράπεζα στην οποία εργαζόμουν και είχε μεγάλο ενδιαφέρον. Μάλιστα, ναι, ακούγεται ενδιαφέρον και πολύ εξειδικευμένο. Τώρα πάμε λιγάκι στο MBA. Κατά τη γνώμη μου θεωρούνται από τα πιο δύσκολα master που υπάρχουν και στη χώρα μας αλλά και στο εξωτερικό, αλλά είναι και πάρα πολύ απαιτητικά από αυτή την άποψη. Σίγουρα όταν κάποιος το τελειώσει παίρνει κάποια θέση ευθύνης. Τουλάχιστον στον κύκλο μου, όσους γνωρίζω και εσένα, όπως είπες, είσαι και εσύ επικεφαλής και υπεύθυνος. Οπότε πες μου λίγα λόγια για το δικό σου MBA, που το έκανες, τι έχεις ξεχωρίσει από αυτό το MBA και ποια ήταν η αντίστοιχη μελέτη, έρευνα. Τότε που σχεδίαζα ουσιαστικά να δω και διερευνούσα στην περιοχή της Θεσσαλίας ποιες ήταν οι δυνατότητες για να γίνει ένα MBA, επέλεξα τελικά να πάω και να κάνω ένα MBA στην Ελληνική Εταιρεία Διοίκησης Επιχειρήσεων, η οποία πλέον δεν υφίσταται. Αντιμετώπισε κάποια προβλήματα. Ουσιαστικά ήταν ένας οργανισμός ο οποίος φτιάχτηκε από τις επιχειρήσεις για να παράγει στελέχη. Και το MBA το οποίο είχαν στήσει είχε πάρα πολλά στοιχεία τα οποία δεν θα στα έδινε ένα θεωρητικό MBA σε ένα πανεπιστήμιο. Είχε πάρα πολλά case studies. Ουσιαστικά είχε πάρα πολύ mentoring μέσα από ανθρώπους οι οποίοι ήταν ενεργοί στο χώρο εργασίας. Δηλαδή δεν ήταν απαραίτητα ακαδημαϊκοί. Υπήρχαν δηλαδή τα βιβλία, οι σημειώσεις που μας δίνανε και τα λοιπά, τα οποία σου δίνανε το θεωρητικό υπόβαθρο, αλλά όλη η παρουσίαση και η διδασκαλία γινόταν από ανθρώπους οι οποίοι ήταν expert πάνω στο αντικείμενο. Wow. Ήταν active, ήταν ενεργοί στον χώρο εργασίας, οπότε σου μεταφέρανε ακριβώς αυτό που θα έβλεπες όταν θα βρισκόσουν μέσα σε μια μεγάλη επιχείρηση και όχι το θεωρητικό που θα έπαιρνες αν ήσουν σε μια
ιδεατή επιχείρηση που θα έπρεπε να δουλεύει σύμφωνα με αυτά τα οποία ουσιαστικά έλεγαν τα εγχειρίδια. Και οι εμπειρίες που πήρα από αυτό το μεταπτυχιακό ήταν πολύτιμες και τις χρησιμοποιώ ακόμα και σήμερα ουσιαστικά. Τώρα το thesis πάνω στο που καταλήξαμε να κάνουμε στο τέλος της ημέρας ήταν να πάρουμε μια θεωρητική επιχείρηση και να κάνουμε ένα σχεδιασμό ενός marketing plan από την αρχή μέχρι το τέλος για τη συγκεκριμένη επιχείρηση με την υπόθεση ότι δεν είχε τίποτα οργανωμένο και θα έπρεπε να το είχαμε στήσει από την αρχή. Οπότε ήταν ένα κομμάτι το οποίο δεν το είχα καθόλου και ήταν αρκετά. Είχε την πρόκλησή του, αλλά κέρδισε αρκετά. Και ακούγεται ενδιαφέρον έτσι αυτό που ανέφερες για ότι ήταν τόσο στοχευμένο και ότι ήταν και από ανθρώπους που είχαν τη γνώση και την εμπειρία πάνω στο επιχειρήν και όχι μόνο. Εσύ δυσκολεύτηκες, θα ήθελα να σου την κάνω αυτή την ερώτηση. Σε δυσκόλεψε το συγκεκριμένο μάστερ? Κοίταξε, όλα τα μάστερ βασικά έχουν τη δυσκολία τους με τη λογική ότι θα πρέπει να μπεις πάλι από την αρχή στο να αρχίσεις να διαβάζεις, να ενημερώσεις για καινούργια πράγματα, να εξειδικεύεσαι και να αφιερώνεις χρόνο για να μπορέσεις στο τέλος να τα χωνέψεις, να τα κατανοήσεις αυτά τα οποία θα σου δώσει το μάστερ. Να μην γίνει δηλαδή ένα μάστερ τυπικό, να αγοράσεις ένα χαρτί δηλαδή στο τέλος της ημέρας, αλλά να μπορέσεις να αξιοποιήσεις τη γνώση που θα πάρεις. Ήταν απαιτητικό αρκετά. Δηλαδή, εγώ θυμάμαι τώρα τα μαθήματα ήταν Παρασκευή, απόγευμα και Σάββατο πρωί, όλη μέρα, που έπρεπε να φεύγω από Καρδίτσα και να πηγαίνω Λάρισα. Mm-hmm. Γιατί εκεί ήταν. Οπότε είχε, πέρα από τη μετακίνηση Λάρισα-Καρδίτσα, είχε και έπρεπε μέσα να βρω το χρόνο μέσα το απόγευμα κυρίως από την εργασία να μπορέσω να ανταποκριθώ στις απαιτήσεις ενός τέτοιου προγράμματος. Ναι, σίγουρα. Κάθε μεταπτυχιακό έχει απαιτήσεις. Μου θυμίζει και εμένα το δεύτερο μεταπτυχιακό που έχω κάνει στο Πολυτεχνείο Βόλου, το οποίο είχε να κάνει με την ανάπτυξη της υπαίθρου, στους χωροτάκτες, στο τμήμα χωροταξίας δηλαδή, όπου είχαμε και τους καθηγητές, αλλά η ομάδα ήταν από ανθρώπους της κοινωνίας και της Θεσσαλίας. Είχαμε από δημάρχους, περιφερειάρχες, συμβούλους. Υπήρχε δηλαδή έτσι μια μίξη ανθρώπων και δεν ήταν απλά φοιτητές. Ήταν κατά κάποιο τρόπο επαγγελματικό μεταπτυχιακό, να το πω έτσι. Και θυμάμαι είχαμε κάνει, τώρα έτσι το αναφέρω γιατί είσαι και από την Καρδίτσα, στο Μουζάκι και σε κανένα δυο χωριά εκεί Ελληνόπυργο. Είναι το χωριό μου το Μουζάκι. Αλήθεια, ναι. Έχω το Μουζάκι, Ελληνόπυργος και ένα άλλο χωριό. Είχαμε κάνει την αντίστοιχη μελέτη και ευρωπαϊκές προτάσεις για να στηθεί κάτι εκεί πέρα. Τώρα έχουν περάσει χρόνια βασικά από τότε, το 16-17, δεν θυμάμαι κι εγώ. Οπότε, ναι, μου θυμίζει λίγο αυτό έτσι όπως το ανέφερες. Πέρασε η πλημμύρα και πήρε έκανε τις καταστροφές της στο Μουζάκι, οπότε τώρα πρέπει να το ξανασχεδιάσετε πάλι. Τώρα φαντάζομαι. Χαριτολογώντας, αλλά αυτό ήθελα να το ρωτήσω και πριν, αλλά προχωρήσαμε, μιας και το είπες και εσύ με τις πλημμύρες, υπήρχε κάποια καταστροφή σε κοντινό σου περιβάλλον, να το πω έτσι, γιατί φυσικά είδαμε ότι έγινε χαμός, αλλά πες μου κι εσύ πώς το βίωσες από... Η καταστροφή που έγινε στο Μουζάκι έγινε κυρίως στην παραποτάμια περιοχή, οπότε εκεί δεν επηρεάστηκε τόσο πολύ ο κεντρικός οικισμός του Μουζακίου. Οπότε εκεί δεν είχαμε κάποια καταστροφή. Τώρα, στην πρώτη καταστροφή που μπήκε το νερό ουσιαστικά μέσα στην Καρδίτσα, στο δικό μου το πατρικό δεν έγινε καμία ζημιά, αλλά στο πατρικό της γυναίκας μου, η οποία είναι και αυτή από Καρδίτσα, ουσιαστικά πλημμύρισε όλο το υπόγειο. Και αναγκαστικά πετάξανε ασανσέρ, λέβητες, ό,τι μπορείς να φανταστείς, ό,τι μπορεί να έχει μια πολυκατοικία μέσα σε ένα υπόγειο. Δηλαδή έγινε σοβαρή καταστροφή. Ναι, τραγικά τα πράγματα και έχει πληγείς διπλούν. Δεν θυμάμαι τώρα το χωριό Μεταμόρφωση λεγόταν που είχαμε πάει εμείς, ότι εκεί αυτό έχει πλημμυρίσει ξανά και ξανά για αρκετές φορές. Δυστυχώς τα χωριά εκείνα είναι στο σημείο στο οποίο καταλήγουν νομίζω τα δύο μεγάλα ποτάμια για να πάνε στον Ποινιό. Στον Ποινιό, ναι. Οπότε εκεί και παλιότερα η Μεταμόρφωση είχε νομίζω και τη δεκαετία του 90 πάλι πλημμυρίσει. Ναι. Αλλά νομίζω ξαναπλημμύρισε και τώρα. Και τώρα νομίζω δεν ξέρω αν βγήκε κατοικήσιμη ή αποφασίσανε να. Δεν θυμάμαι. Κάτι τέτοιο διάβασα να γίνει μετεγκατάσταση. Θυμάμαι και εμείς όταν είχαμε πάει, τώρα έχει περάσει αρκετός καιρός, δεν έχω παρακολουθήσει τα νέα, αλλά θυμάμαι ότι το ζητούσαν και οι κάτοικοι ότι θέλουν να κάνουν μετεγκατάσταση. Τουλάχιστον το μεγαλύτερο ποσοστό, εντάξει, να μην πω ότι θέλαν όλοι. Μάλιστα. Θέλουν να κινηθούν στον Παλαμά, νομίζω. Παλαμά, ναι, γιατί είναι κοντά. Ναι.
Θα ήθελα έτσι λίγο να ξεδιπλώσουμε, να επανέλθουμε λίγο στα δικά σου και στα εργασιακά σου σχετικά με τη διαχείριση κινδύνων και τον εσωτερικό ελεγκτή. Εσύ ως επικεφαλής και υπεύθυνος, θα ήθελα να ρωτήσω τώρα, η διαχείριση κινδύνων είναι ανάλογα πώς το βλέπουμε και από ποια επιστήμη, επιχείρηση, δεν ξέρω και εγώ, κλάδο την πλαισιώνουμε. Αντίστοιχα σημαίνει και κάτι. Όπως και εμείς διαχείριση κινδύνων στην επιστήμη της γεωπληροφορικής, μπορούμε να υποθέσουμε πάρα πολλά πράγματα που έχουν σχέση με το χώρο, με τις κατολιστήσεις, με τις πλημμύρες. Και εκεί μπορούν η δικιά μου επιστήμη να συμβάλλει και να βοηθήσει και την κοινωνία και τους μελετητές. Τέλος πάντων, όλο αυτό το κομμάτι. Στο δικό σου κλάδο και σε αυτό που είσαι εσύ επικεφαλής, πώς ορίζεις τη διαχείριση κινδύνων και πώς τον εσωτερικό ελεγκτή? Ποιος είναι ο ρόλος σου, να το πω έτσι? Η διαχείριση κινδύνων μέσα σε ένα χρηματοπιστωτικό τομέα, που είναι οι τράπεζες, είναι ένα αντικείμενο το οποίο αφορά ουσιαστικά και αγκαλιάζει όλη την επιχείρηση. Οι περισσότεροι θα στοχεύσουν, ακούγοντας διαχείριση κινδύνων μέσα σε τράπεζα, ότι είναι κάποιος ο οποίος ασχολείται μόνο με τα οικονομικά της επιχείρησης, είναι τα νούμερα, είναι οι δείκτες κτλ. Ευτυχώς, για όσους ασχολούνται με τη διαχείριση κινδύνου, υπάρχουν τόσα πολλά αντικείμενα από κάτω, από την ομπρέλα δηλαδή της διαχείρισης κινδύνων, τα οποία αγκαλιάζουν όλο τον οργανισμό. Δηλαδή, τι θέλω να πω γι' αυτό? Πέρα από το κλασικό κομμάτι της διαχείρισης κινδύνων, το οποίο αφορά τον πιστωτικό κίνδυνο, δηλαδή χορηγήσεις, κατά κύριο λόγο χαρτοφυλάκια ομολόγων κτλ. Που έχουν οι τράπεζες, υπάρχει ένα μεγάλο κομμάτι το οποίο αφορά το λειτουργικό κίνδυνο και έχει να κάνει από τη φυσική ασφάλεια μέχρι νομικούς κινδύνους. Ένα καινούριο κομμάτι το οποίο έχουμε αναδείξει τα τελευταία χρόνια και έχει αποσχιστεί από το παλιό, ξεκίνησε μέσα στο λειτουργικό κίνδυνο και έχει αποσχιστεί πλέον και το έχουμε αυτόνομο και προσπαθούμε να το αναπτύξουμε. Έχει να κάνει ό,τι έχει από κάτω του, είναι μια ομπρέλα για τα πληροφοριακά συστήματα και ό,τι έχει να κάνει με τα πληροφοριακά συστήματα ενός οργανισμού. Μετά είναι το καινούριο πλαίσιο το οποίο μας απασχολεί όλους πλέον, το οποίο έχει να κάνει με το ESG, Environmental, Social και Governance, δηλαδή όλη η ομπρέλα η οποία τρέχει αυτή τη στιγμή στην Ευρωπαϊκή Ένωση στο να γίνουν πιο πράσινες οι επιχειρήσεις, κοινωνικά υπεύθυνες κτλ. Και να βελτιώσουν τη δική τους κυβέρνηση. Έχει ουσιαστικά ένα βαρύ πλαίσιο το οποίο ακολουθεί τη διαχείριση κινδύνου, το οποίο είναι τελείως διακριτό σαν αντικείμενο από τα κλασικά κομμάτια τα οποία απασχολούν μια διαχείριση κινδύνου σε μια τράπεζα. Και υπάρχει μετά το κλασικό το κομμάτι το οποίο έχει να κάνει με τις εποπτείες. Είτε είναι κεφαλαγορά, είτε είναι Τράπεζα της Ελλάδος, είτε είναι το ελληνικό δημόσιο. Γενικότερα έχει να κάνει με τις αρχές και τις σχέσεις της τράπεζας, κυρίως με τους επόπτες, αλλά και με τους εξωτερικούς ή εσωτερικούς stakeholders, όπως τα λένε. Δηλαδή, είναι όροι οι οποίοι ουσιαστικά όταν μεταφράζονται στα ελληνικά χάνουν το νόημά τους στο τέλος της ημέρας. Ναι, σίγουρα, ναι. Οπότε είναι ένα αντικείμενο το οποίο εάν το ξεδιπλώσει ο κάθε οργανισμός, ας μείνουμε στις τράπεζες ουσιαστικά, θα μπορεί να έχει μια ωραία χαρτογράφηση όλου του οργανισμού και ταυτόχρονα να υπάρχει μια ροή πληροφορίας. Όλα αυτά ουσιαστικά θα πρέπει να μαζεύουν και να καταλήγουν με ένα δομημένο και κατανοητό τρόπο προς το top management και στο Διοικητικό Συμβούλιο, ώστε να μπορούν να πάρουν τις κατάλληλες αποφάσεις ουσιαστικά για τη συνέχιση και για τη βιωσιμότητα και τη διατήρηση κερδοφορίας του κάθε οργανισμού. Απ' την άλλη πλευρά έχουμε τον εσωτερικό έλεγχο, ο οποίος είναι, αν φανταστούμε, όπως λέμε, ένα σύστημα 3 γραμμών άμυνας, που είναι και 3 lines of defense, όπως το λέμε. Υπάρχει η πρώτη γραμμή, το front line κτλ. Υπάρχει η δεύτερη γραμμή που είναι η διαχείριση κινδύνων και η κανονιστική συμμόρφωση. Και η τρίτη γραμμή άμυνας είναι ο εσωτερικός έλεγχος. Ο εσωτερικός έλεγχος τι είναι? Είναι μια ομπρέλα, είναι μια ανεξάρτητη, όσο μπορεί να είναι ανεξάρτητη, μια μονάδα ενός οργανισμού. Δηλαδή, μην φανταστούμε ότι είναι κάποιος άνθρωπος ο οποίος τριγυρνάει μέσα σε έναν οργανισμό, κάνει ό,τι θέλει, δεν δίνει λογαριασμό σε κανέναν και. Αυτά δηλαδή, αυτά λέει το θεωρητικό πλαίσιο
του εσωτερικού ελέγχου. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει high integrity, έχει τρελό independence και μπορεί μέσα, είναι κάποιος ουσιαστικά το οποίο είναι ένα παρακλάδι μιας θεϊκής οντότητας. Αυτά δεν ισχύουν στον πραγματικό κόσμο. Είναι ένα κομμάτι της επιχείρησης. Αυτά ισχύουν, είναι ωραία για να πάει να πάρεις τις πιστοποιήσεις. Για τη θεωρία, ναι. Σίγουρα. Αυτό είναι ωραία για να πάει να πάρεις πιστοποιήσεις, για να σου πούνε ότι εμείς σκεφτόμαστε ότι ο εσωτερικός έλεγχος θα πρέπει να έχει αυτό το στάτους και να κάνει αυτά τα πράγματα. Ο εσωτερικός έλεγχος είναι ένα κομμάτι το οποίο είναι ένα σοβαρό κομμάτι της διοίκησης, δηλαδή ένα εργαλείο κυρίως των διοικητικών συμβουλίων, αλλά και του top management, ώστε να παίρνουν στο τέλος της ημέρας διαβεβαίωση ότι όλα βαίνουν όπως τα έχει σχεδιάσει η επιχείρηση. Ένα καινούργιο κομμάτι το οποίο βάλανε στον εσωτερικό έλεγχο τα τελευταία χρόνια και αναπτύσσεται είναι και το consulting κομμάτι, το οποίο θα πρέπει να κάνει ο εσωτερικός ελεκτής. Να μην μένει δηλαδή μόνο στο insurance κομμάτι, στο να πηγαίνει να τσεκάρει πολιτικές διαδικασίες κτλ. Αλλά ταυτόχρονα, λόγω του ότι από κάτω του έχει το ελεύθερο να μπει σε οποιοδήποτε κομμάτι της επιχείρησης και να προτείνει αλλαγές ή να επιβεβαιώσει ότι όλα πηγαίνουν καλά, του δίνει τη δυνατότητα και από το πλαίσιο αλλά και από τους ορισμούς που έχουν βγάλει το Ινστιτούτο Εσωτερικών Ελεκτών, ουσιαστικά καθορίζει αυτά, είναι ένα παγκόσμιο όργανο. Στην Αμερική είναι, αλλά καθορίζει τα standards για τους εσωτερικούς ελεκτές παγκοσμίως. Μπορεί να κάνει consulting στην ίδια του την επιχείρηση, εντός πάντα των ορίων στον οποίο δεν θα του επηρεάζει την ανεξαρτησία και το έργο το οποίο θα πρέπει να επιτελεί μέσα στον ίδιο τον οργανισμό. Mm-hmm. Τώρα, αυτά όσον αφορά τις τράπεζες. Γενικά το πλαίσιο έχει εφαρμογή σε όλες τις εταιρείες. Δηλαδή, είτε είσαι διαχειριστής κινδύνου σε μια τράπεζα, είτε είσαι διαχειριστής κινδύνου σε μια κατασκευαστική εταιρεία, είτε είσαι σε μια εταιρεία δημοσίου συμφέροντος, απλά τι αλλάζει. Αλλάζει προτεραιοποίηση. Δηλαδή στον κατασκευαστικό τομέα, εκεί που υπάρχουν μεγάλα projects κτλ. Εγώ π.χ. μπορεί το health and safety να το έχω τρίτο σε μια τράπεζα, με τη λογική ότι αν όλα πάνε καλά και τα στήσω όλα καλά, δεν θα πάει κάποιος να πιάσει τα γυμνά καλώδια, γιατί δεν θα τα βρει, να πάθει ηλεκτροπληξία, δεν πεθάνει μέσα σε κατάστημα. Από την ανάποδη, αν πας στον κατασκευαστικό τομέα, δεν είναι τόσο πολύ το finance το οποίο θα έχει το υψηλότερο impact, αλλά ουσιαστικά εκεί πάμε και ξεκινάμε από το health and safety, το οποίο θα είναι top priority. Δηλαδή όταν έχεις 10-15 εργοτάξια σε όλη την Ελλάδα, το κύριο μέλημά σου είναι ότι αυτός που πάει για δουλειά να μπορεί στο μεσημέρι να γυρίσει στο σπίτι του. Δεν θες δηλαδή να πηγαίνει ο κόσμος με τον κίνδυνο και το άγχος ότι μπορεί το μεσημέρι να μην γυρίσω πίσω. Οπότε απλά αλλάζει η ιεραρχία των κινδύνων ανάλογα με το που δραστηριοποιείσαι και ποιος είναι ο κλάδος σου. Το θεωρητικό ουσιαστικά υπόβαθρο είναι το ίδιο. Το ίδιο είναι και στον εσωτερικό έλεγχο. Ο εσωτερικός έλεγχος, επειδή πρέπει να κάνει το πρόγραμμά του με βάση τους κινδύνους, δηλαδή πρέπει να κάνει μια χαρτογράφηση των κινδύνων και να κάνει μια ιεραρχία, ανάλογα και αυτός με τον κλάδο που δραστηριοποιείται η επιχείρησή του από κάτω, ιεραρχεί τους κινδύνους του και επιλέγει τις περιοχές τις οποίες θα βάλει top στο πρόγραμμά του, τις οποίες μπορεί να τις βλέπει και 2 φορές το χρόνο ή να τις βλέπει και 2 φορές μέσα σε έναν ελεκτικό κύκλο, όπως λέγεται, και κάποιες περιοχές να τις αφήνει να τις δει 1 φορά στον ελεκτικό κύκλο και να τις ξαναδεί μετά σε ένα δεύτερο. Αυτά είναι λίγα θεωρητικά της διαχείρισης κινδύνου και του ιστορικού ελέγχου. Είναι 2 αντικείμενα τα οποία έχουν αρκετό ενδιαφέρον και δεν είναι τόσο πολύ ανεπτυγμένα στην Ελλάδα, θα έλεγα, γιατί όλα αυτά μας έρχονται απ' έξω. Σίγουρα. Ναι. Αλλά θέλω να πιστεύω ότι πολλά νέα παιδιά θα φέρουν καινούργιο πνεύμα, καινούργια κουλτούρα και θα αναπτυχθούν και αυτά σε εμάς εδώ.
Ναι, μακάρι θα πω, γιατί συνέχεια τα πράγματα αλλάζουν σίγουρα, και θα πω έτσι ότι το έκανες πολύ κατανοητά και εγώ, γιατί τα είχα μπερδεμένα στο μυαλό μου. Σίγουρα έτσι διαφορετικός κλάδους, διαφορετικές επιστήμες, και με τα παραδείγματα που έδωσες. Και καταλαβαίνω ότι ως επικεφαλής οι ευθύνες είναι αρκετές. Δεν είναι απλή δουλειά, δεν είναι κάτι απλό, ούτε κάτι θεωρητικό όπως το λες και εσύ, γιατί έχεις να κάνεις με ανθρώπους, έχεις να κάνεις με επιχειρήσεις, και πόσο μάλλον με το οικονομικό κομμάτι, που είναι και το πιο σημαντικό κατά κάποιο τρόπο, ανάλογα του τι κάνουμε. Έστω εμείς που είμαστε και μια τράπεζα η οποία ουσιαστικά τώρα ξεκίνησε, έχει 4-5 χρόνια οπότε στείλουμε συνέχεια πράγματα. Αυτή τη στιγμή, σαν επικεφαλής διαχείριση κινδύνου, από κάτω έχω 6 διαφορετικά τμήματα, τα οποία το καθένα έχει ένα αντικείμενο το οποίο δεν έχει συνάφεια με το άλλο. Οπότε μιλάμε τώρα για ανθρώπους οι οποίοι εργάζονται μέσα στα τμήματα σε ρόλους οι οποίοι δεν μπορούν να κάνουν cross-join, να πεις ότι θα αναπληρώσει κάποιος από το τμήμα του λειτουργικού κινδύνου κάποιον στο τμήμα της κεφαλαιακής επάρκειας, για παράδειγμα. Και όλα αυτά μαζί πρέπει να υπάρχει η έννοια του awareness, να μπορείς να καταλάβεις και τα προβλήματά τους, αλλά και τι τους απασχολεί, για να μπορέσεις σαν επικεφαλής και να δώσεις την κατεύθυνση, αλλά και να δώσεις τις λύσεις. Είναι για να μπορέσεις να φτάσεις σε ένα τέτοιο σημείο, δηλαδή μακάρι όλοι κάποια στιγμή να περάσουν από ένα τέτοιο ρόλο, θα πρέπει να έχεις μια ολιστική άποψη για τον διαχείριση κινδύνου, να μπορείς να καταλάβεις τι γίνεται σε όλα τα τμήματα. Άρα μιλάμε τώρα για μια δουλειά η οποία απαιτεί συνεχή εκπαίδευση και συνεχή ενημέρωση με ό,τι αυτό συνεπάγεται και τις ώρες που πρέπει να βρεις για να μπορέσεις να τα κάνεις όλα αυτά τα πράγματα. Και στο τέλος της ημέρας να μπορείς να διαχειρίζεσαι και χαρακτήρες. Γιατί όλοι αυτοί που τα δουλεύουν δεν είναι AI, δεν είναι bots. Μιλάμε τώρα για ανθρώπους. Φυσικά, όπου ναι. ο καθένας θα φέρει το προσωπικό του πρόβλημα, θα φέρει τις ανησυχίες του, θα φέρει τις χαρές του, θα φέρει τις λύπες του στη δουλειά, και όλα αυτά θα πρέπει να καταλήγουν ότι στο τέλος της ημέρας ότι η συγκεκριμένη διεύθυνση δουλεύει σύμφωνα με αυτά τα οποία επιθυμεί η διοίκηση του οργανισμού, το οποίο την έφτιαξε με το συγκεκριμένο σκοπό, να επιτελέσει το σκοπό της. Και πάνω σε αυτό έτσι θα ήθελα να κάνω την εξής ερώτηση, ότι καταλαβαίνω, η εμπειρία, η γνώση στα σεμινάρια, φυσικά τα μεταπτυχιακά και ό,τι έχει προϋπάρξει, και φυσικά μέσα από την εμπειρία και το χρόνο που βρίσκεσαι σε μια εργασία σαν επικεφαλής, μπορείς να γνωρίζεις το γνωσιακό κομμάτι, να το πω έτσι. Ωστόσο, το κομμάτι των δεξιοτήτων, των soft skills, πώς αναπτύσσεται, ή θεωρείς ότι κάποιος τις έχει σαν άνθρωπος, σαν χαρακτήρας, ή μπορεί να τις αναπτύξει και μέσα από την αλληλεπίδραση των ανθρώπων που είπες και εσύ? Βασικά, σαν τα soft skills είναι κάποια τα οποία, πέρα από τους ανθρώπους οι οποίοι λέμε ότι είναι χαρισματικοί και είναι one in a million και τα λοιπά και θα γίνουν global leaders και τα λοιπά, όλοι οι υπόλοιποι θα πρέπει να τα αναπτύξουμε. Θα πρέπει να τα καλλιεργήσουμε. Θα πρέπει να καλλιεργήσουμε μόνοι μας. Σίγουρα. Δεν έρχονται δηλαδή ούτε με επιφυτίσεις ούτε με κάποιο μαγικό τρόπο. Άρα θέλουν συνεχή εκπαίδευση με τη λογική ότι κάπου θα πρέπει να την πάρεις αυτή τη γνώση, το πώς πρέπει να χειριστείς κάποιες καταστάσεις κτλ. Και πάνω απ' όλα χρειάζεσαι και τους κατάλληλους ανθρώπους να βρίσκονται δίπλα σου ή κοντά σου, οι οποίοι έχουν την εμπειρία της διαχείρισης τέτοιων καταστάσεων για να σε καθοδηγήσουν. Σωστά. Δηλαδή δεν είναι απαραίτητο κάποιος να περνάει την ώρα του βλέποντας συνέχεια βίντεο, developing my soft skills κτλ. Την ώρα της δουλειάς θα πρέπει να υπάρχει κάπου κάποιοι μέσα στον οργανισμό, που δεν είναι απαραίτητο στο ίδιο αντικείμενο, γιατί τα soft skills δεν είναι εκεί για να σου λύσουν το ότι δεν μου παίζει καλά το Excel ή μου σκάσε το συγκεκριμένο πρόγραμμα. Είναι εκεί για να σου λύσουν μια συγκεκριμένη άβολη κατάσταση. Δεν είναι όλες οι καταστάσεις δύσκολες, είναι όλες οι καταστάσεις άβολες. Αλλά κάνοντας την κουβέντα, π.χ. με ένα τύπου μέντορα που θα μπορεί να είναι, δηλαδή κάποιος ο οποίος έχει 30 χρόνια εμπειρία σε ένα συγκεκριμένο αντικείμενο, παρόλο που είναι σε άλλη διεύθυνση, έχει αντιμετωπίσει καταστάσεις στον εργασιακό του βίο, που κατά πάσα πιθανότητα θα έχει αντιμετωπίσει και αυτό που μας απασχολεί τώρα, με τον ένα και τον άλλο τρόπο. Και με κάποιον τρόπο ή το έλυσε, ή με τον τρόπο τον οποίο έκανε το έκανε χειρότερο. Άρα θα μπορέσει να σου δώσει τη γνώση που χρειάζεσαι για να μπορέσεις αντίστοιχα να διαχειριστείς καταστάσεις.
Άρα ναι. είναι δηλαδή ένα κράμα το οποίο πρέπει να γίνει, δηλαδή και να υπάρχει η μαγιά που λένε, των παλιών με τον καινούριων ή των έμπειρων με τον νέο, αλλά ταυτόχρονα και με το developing μέσω ουσιαστικά με οποιονδήποτε τρόπο μπορεί κάποιος να αναπτύξει ένα soft skill. Υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι που μπορεί να γίνει αυτό. Και τρόποι και τεχνικές φυσικά, και αυτό είναι πολύ Ναι, σημαντικό, γιατί και η ομοδοσυνεργατικότητα και όλα αυτά που τα ανακαλύπτουν και χρειάζονται και θεωρώ ότι δουλεύουν για να τα αναφέρεις έτσι και με αυτόν τον τρόπο. Ωστόσο, αν σε ρωτούσα εσύ ως επικεφαλής, οι δικές σου δεξιότητες, ποιες θεωρείς για εσένα ότι έχεις αναπτύξει μέσα από την εμπειρία σου στο συγκεκριμένο κλάδο και στη συγκεκριμένη θέση ευθύνης που είσαι τα τελευταία 3-4 χρόνια? Η υπομονή είναι αρετή. Εγώ αυτό έχω μόνο να πω. Μόνο υπομονή, καλά, αυτό είναι σίγουρο νομίζω. Υπομονή, ουσιαστικά θα πρέπει να υπάρχει αυτοσυγκράτηση, να μπορείς να ακούς τους άλλους, αλλά να τους ακούσει με ειλικρίνεια, να καταλαβαίνεις το πρόβλημά τους. Και αν δεν μπορείς να δώσεις λύση στο 100%, τουλάχιστον να μπορείς να δώσεις μια κατεύθυνση, μια καθοδήγηση στο πώς θα πρέπει να γίνονται τα πράγματα. Σαν επικεφαλής εννοείται ότι την τελική ευθύνη για το τι γίνεται από κάτω δεν την περνάς στους ανθρώπους σου, αλλά ένα μεγάλο βαθμό της ευθύνης στο τι γίνεται μέσα σε μια διεύθυνση θα πρέπει να το κρατάς για σένα. Δηλαδή το θεωρώ ότι είναι ένα βασικό το οποίο θα πρέπει να το έχει κάποιος ο οποίος θα πρέπει, που θέλει να κάνει, να ηγείται σε μια τέτοια μονάδα. Δηλαδή ο επικεφαλής δεν είναι εκεί για να μοιράζει ευθύνες ή να μοιράζει ουσιαστικά το τι και πώς και γιατί, να ψάχνει να βρει τον υπεύθυνο και να μένει στο παρελθόν. Ο επικεφαλής είναι εκεί να αξιολογεί μια κατάσταση και να βοηθάει να πηγαίνουμε παρακάτω. Γιατί το παρελθόν είναι παρελθόν, ό,τι έγινε, δεν μπορεί να γίνει κάτι και ουσιαστικά το νόημα όλο είναι στο τι πρέπει να κάνουμε από εκεί και πέρα. Καταστάσεις όπως είναι το άγχος και με αρνητικό πρόσημο, πώς τα αντιμετωπίζεις? Κοίταξε, όντως το άγχος, κούραση, όλα αυτά τα οποία είναι πράγματα τα οποία είναι φυσιολογικά μέσα σε έναν οργανισμό, ξεσπάσματα, διαφωνίες θα λέω, γιατί αν έρθει σε φάση αντιδικίας, καλό είναι να παίρνεις και δύσκολες αποφάσεις. Διαφωνίες ουσιαστικά, διαστάσεις απόψεων κτλ. Όλα είναι μέσα στο παιχνίδι. Δεν μπορείς να αποκλείσεις τίποτα. Δεν μπορείς να πεις ότι εγώ είμαι ο γκουρού της ψυχραιμίας και έχω καταφέρει, παιδιά, να είμαι ζεν και ελάτε όλοι σε μένα να βρείτε τις λύσεις στα προβλήματά σας. Όλα είναι μέσα στο τομέα. Προσπαθείς λίγο πολύ να μην παίρνεις αποφάσεις εν θερμό. Δηλαδή εκείνη την ώρα, ναι, έγινε αυτό. Θα πρέπει, υπάρχει ένταση. Ανεβαίνουν τα αίματα, ανεβαίνουν οι εντάσεις, υπάρχει το άγχος, τι έγινε, γιατί έγινε κτλ. Αλλά καλό είναι η απόφαση, η τελική, να αφήνεται για 1-2 μέρες παρακάτω. Όχι τη στιγμή στην οποία ουσιαστικά εξελίσσεται αυτή η κατάσταση. Βέβαια δεν μιλάω για απόφαση η οποία έχει να κάνει π.χ. να αλλάξουμε τα νούμερα κτλ. Και αυτό είναι μέσα στη διαχείριση της συγκεκριμένης κατάστασης, είναι μέσα στα προγράμματα, είναι μέσα στον τρόπο με τον οποίο ουσιαστικά πρέπει να δώσεις λύση εκείνη τη στιγμή για να ξεφύγεις από να αντιμετωπίσεις αυτό που έγινε. Αλλά σημαντικές αποφάσεις εν θερμό αποφεύγω να τις παίρνω και αυτό, να σου πω την αλήθεια, είναι κάτι το οποίο ουσιαστικά δεν το είχα, αλλά το καλλιέργησα σε συνεργασία με άλλους ανθρώπους οι οποίοι είχαν την εμπειρία να με καθοδηγήσουν σε αυτό το κομμάτι. Πολύ σημαντικό. Και όλοι ξεκινάμε την καριέρα μας, είμαστε φουριόζοι, έχουμε το αίμα ζεστό, βράζει, πάμε να τα φτιάξουμε όλα, πάμε να τα κάνουμε όλα, συμβαίνουν οι αποτυχίες, γίνονται οι εκρήξεις κτλ. Εκεί χρειάζεται ουσιαστικά ο άνθρωπος, ο coach, ο μέντορας, ο άνθρωπος δηλαδή ο οποίος θα μπορεί να σου πει ότι ξέρεις τι, περίμενε, ηρέμησε, άστο, να το δούμε αργότερα, να το δούμε αύριο, κάνε τι πρέπει να κάνει σήμερα, αλλά ας την κατάσταση να φύγει, να αξιολογηθεί και βλέπουμε αργότερα τι θα κάνουμε. Είναι σημαντικό. Και ήμουν τυχερός που στην καριέρα μου είχα κατά καιρούς τέτοιους ανθρώπους οι οποίοι με έμαθαν
στο να αφήνω πίσω γρήγορα το παρελθόν. Δηλαδή έγινε μια κατάσταση, ωραία. Δεν χρειάζεται να την αναλύουμε για καμιά δεκαριά μέρες, 20 μέρες, 40 μέρες, 50 μέρες συνέχεια τι έγινε. Ό,τι έγινε, έγινε. Από εκεί και πέρα, εάν πρέπει να αξιολογείται, μας επηρεάζει στο μέλλον. Εάν ναι, θα πρέπει να δώσουμε μία λύση. Εάν όχι, καλό είναι να το αφήνεις πίσω. Δεν έχει κανένα νόημα να τριγυρνάς πίσω από την ουρά σου, γιατί θα σε κρατάει πίσω. Εγώ αυτό έχω δει. Αυτό, έτσι συνδυάζοντας και με την επόμενη ερώτηση που έτσι ήθελα να σου κάνω, μπορεί να συμβεί μεταξύ σχέσεων ανθρώπων και εννοώντας το συνεργατικό κομμάτι και το συναδελφικό. Ένα είναι αυτό, και δεύτερον, ποια είναι η γνώμη σου γενικά για τις συνέργειες και εσωτερικά σε μια επιχείρηση, αλλά και στο networking εξωτερικά? Κοίταξε, οι διαπροσωπικές σχέσεις περνάνε πολλές φάσεις. Και φάσεις και εντάσεις και υφέσεις. Οπότε μέσα στο παιχνίδι της ζωής δεν μπορείς να τα έχεις καλά με όλους, αλλά δεν μπορείς ταυτόχρονα να είσαι τσακωμένος και με όλους. Δηλαδή οι ακραίες καταστάσεις είναι κάτι το οποίο δεν με βρίσκει σύμφωνο. Από εκεί και πέρα, το ότι θα υπάρξει ένταση ή θα υπάρξει διαφωνία ή θα υπάρξει συμφωνία κτλ. Δεν είναι κατά ανάγκη η συνθήκη η οποία θα συνεχίσει να υφίσταται και στους επόμενους. Είναι ουσιαστικά μέσα από συμφωνίες, διαφωνίες, διαστάσεις απόψεων κτλ. Υπάρχει εξέλιξη. Αλλιώς δεν έχει κάποιο νόημα, ειδικά σε μια μονάδα διαχείρισης κινδύνων, εάν δεν υπάρχει μια υγιής, ας το πούμε σε εισαγωγικά, κόντρα μεταξύ των συναδέλφων, με την έννοια ότι θα πρέπει να συζητιούνται τα προβλήματα, γιατί ο καθένας θα πρέπει να μεταφέρει τη δικιά του οπτική, να καταλήγουμε στη βέλτιστη λύση στο τέλος της ημέρας. Όλο αυτό θα πρέπει ουσιαστικά να συμβάλλει στο να προχωράει ο οργανισμός. Δηλαδή μέσα από την σύγκρουση, ας πούμε, υπάρχει η εξέλιξη. Εάν δεν υπάρχει σύγκρουση, με την έννοια τη σύγκρουση, όχι να πετάμε καρέκλες ο ένας στον άλλον και να γίνεται ο κακός χαμός μέσα στο γραφείο, αλλά υπάρχει μια υγεία, δηλαδή. Μια υγιής, ναι. Δημιουργική. Εκεί πλέον, με τα καινούργια που έρχονται, γεννάται το ερώτημα: χρειάζεσαι ανθρώπους διαχειριστές κινδύνων ή θα πρέπει να κάνεις ένα train AI virtual bots, τα οποία να σου κάνουν τα tasks τα οποία θα σου κάνουν οι άνθρωποι? Και εκεί θα παιχτεί και όλο το μέλλον, ας πούμε, όλων των κλάδων. Εγώ θα μιλήσω για τη διαχείριση κινδύνων. Άρα ένας σύγχρονος διαχειριστής κινδύνων, για να μπορέσει να μην καταλήξει να τον αντικαταστήσει ένα AI bot στο τέλος της ημέρας, θα πρέπει να έχει πάντα την ανησυχία, να ρωτάει και να συγκρούεται με την καλή έννοια με αυτά πράγματα τα οποία γίνονται γύρω του, να αμφισβητεί, να ψάχνει, να δέχεται και να απορρίπτει. Αλλιώς μετά, το ξαναλέω, αλλά δεν θα έχει καμία διαφορά και θα είναι το πιο εύκολο και cost efficient για κάποια επιχείρηση να αντικατασταθεί από έναν AI agent, ο οποίος θα κάνει τα task 24 ώρες 24 και δεν χρειάζεται να πάρει και άδεια και δεν θα έχει και απαιτήσεις και. Ναι, εκεί αλλάζει το πράγμα, ναι. Να σου πω την αλήθεια, είναι το καλύτερο το οποίο μπορεί να κάνει κάποιος όταν είναι σε ένα αντικείμενο δεύτερης και τρίτης γραμμής. Για την πρώτη γραμμή, που είναι κυρίως το business και οι άνθρωποι οι οποίοι κυνηγάνε πελάτες κτλ., δεν ξέρω κατά πόσο το networking σε ένα ανταγωνιστικό περιβάλλον θα τους είναι καλό, με τη λογική ότι όλοι κυνηγάμε πελάτες και άρα εκεί κάποιος είναι λίγο πιο καχύποπτος. Όταν πάω εγώ και σε ρωτάω, ξέρεις, θα πάω να δω τον τάδε πελάτη, μήπως να πάω και στον δίπλα, τον οποίο τον είχες εσύ στο δικό στο calendar να πας να τον δεις, και λες τώρα, τι να του πω τώρα, να του πω ή να μην του πω, ή να πάω, αυτός λέει θα πάει μεθαύριο, κάτσε να πάω εγώ αύριο. Λεπτές οι γραμμές εκεί, ναι. Είναι λεπτές οι γραμμές, γιατί εκεί είναι και τα μπόνους, εκεί είναι και οι τριβές κτλ. Όταν πηγαίνουμε σε ανθρώπους οι οποίοι είναι ουσιαστικά άνθρωποι οι οποίοι βοηθάνε τη διοίκηση στο να προχωράει τον οργανισμό και να ελέγχει το τι γίνεται στην πρώτη γραμμή κτλ., εάν δεν κάνεις networking, εάν δεν επικοινωνήσεις με τους συναδέλφους μέσα στον ίδιο σου και στη διεύθυνση αλλά και στον οργανισμό, εάν κλειστείς στα σιλό τα οποία έχουν οι μεγάλοι οργανισμοί,
Γιατί καλός ή κακός, όταν υπάρχει ένας οργανισμός με 2.000 κόσμο και πρέπει κάποια tasks να γίνονται στην ώρα τους, εκεί μιλάμε ότι θα υπάρχει εξειδίκευση, θα υπάρχει σιλό, θα υπάρχουν τμήματα, διευθύνσεις, υποδιευθύνσεις, γενικές διευθύνσεις κτλ. Εκεί είναι πολύ πιο δύσκολο το networking από ότι σε έναν μικρό και ευέλικτο οργανισμό που έχουμε εμείς αυτή τη στιγμή. Άρα για μένα είναι ένα τρομερό πλεονέκτημα των μικρομεσαίων επιχειρήσεων, ελληνικών επιχειρήσεων κτλ., όχι των global, το οποίο πρέπει να το εκμεταλλευτεί είτε είσαι 30-35 χρόνια στον ίδιο τομέα, είτε είσαι 5 μήνες. Mm-hmm. Είναι ένα σούπερ εργαλείο το οποίο θα σε κάνει να αισθάνεσαι και πιο ασφαλής στο τέλος της ημέρας. Από το να είσαι απομονωμένος και να μην γνωρίζεις ουσιαστικά τι γίνεται με το πρόβλημα το οποίο π.χ. εσύ το έφτασες μέχρι ένα σημείο και από εκεί και πέρα το έχουν πάρει κάποιοι άλλοι και δεν γνωρίζεις τι έγινε, αν στο τέλος της ημέρας η δική σου συμβολή στη λύση των προβλημάτων έγινε δεκτή ή έχει απορριφθεί και έχει επιλεγεί κάτι άλλο. Πρέπει να είναι involved οι άνθρωποι και πρέπει να συνεργάζονται με τη λογική ότι θα πρέπει να κυνηγάνε την εξέλιξη. Εμένα δεν μου αρέσει. Υπάρχουν άνθρωποι, έχω γνωρίσει δηλαδή κόσμο, ο οποίος έχει αποδεχτεί ότι εγώ θα πηγαίνω στη δουλειά μου να κάνω μόνο το ωράριό μου, αλλά από εκεί και πέρα δεν θέλω καμία ευθύνη, δεν θέλω καμία εξέλιξη. Το κάνω μόνο για να μπορώ να έχω κάποια λεφτά στην άκρη να βιοπορήσω κτλ. Μην με απασχολείτε καθόλου με το συγκεκριμένο. Είναι ξεκάθαροι και με αυτούς τους αποδέχεσαι για κάποιους συγκεκριμένους ρόλους. Αλλά δεν μπορώ να δεχτώ ένας άνθρωπος ο οποίος είναι μέσα σε έναν οργανισμό να δέχεται ότι θα είναι σε μια στάσιμη κατάσταση και σε μια κατάσταση απομόνωσης. Mm-hmm. Ναι, σίγουρα είναι τελείως. Είμαστε κοινωνικά όντα, θα πω εγώ. Πέρα από το κομμάτι το συνεργατικό, αλλά να το πάμε και λίγο στο πιο ανθρώπινο. Να περνάμε 8 ώρες μέσα σε έναν οργανισμό. Εάν τις περάσουμε όλες αυτές τις 8 ώρες στο μουγκό. Ναι, δηλαδή, εγώ μπορώ να φανταστώ από τον εαυτό μου να αντέξω σε μια τέτοια κατάσταση 1-2 μήνες. Να είναι δηλαδή ένα αποστηρωμένο περιβάλλον στο οποίο να είμαστε, ξέρω εγώ, σε μία φούσκα 10-15 άνθρωποι και ο μόνος τρόπος για να μπορούμε να επικοινωνήσουμε είναι μέσω από ένα formal email. Δεν ξέρω, δεν είναι ανθρώπινο, δεν είναι κάτι το οποίο... Τελείως απρόσωπο, ναι. Ναι, είναι τελείως απρόσωπο. Συμβαίνει, αλλά ο συνδυασμός πλέον, και αυτό είναι ένα κομμάτι τώρα, έτσι, μιας και το έφτασε η συζήτηση εκεί, ότι στην Ελλάδα η τηλεεργασία δεν έχει εφαρμοστεί κατά κάποιο τρόπο αυτό που βλέπω εγώ τόσο πολύ όσο στο εξωτερικό. Στο εξωτερικό έχω φίλους που είναι και μηχανικοί αλλά και σε τράπεζες και πανεπιστήμια, όπου είναι full time τηλεεργασία και οι καημένοι έχουν το πρόγραμμά τους και είναι χαλαροί, αλλά κάποια στιγμή δεν μπορούν άλλον. Λένε θέλω να πάω, ξέρεις, στο γραφείο να μιλήσω με κάποιον άνθρωπο, να γνωρίσω τον καινούριο συνεργάτη ή οτιδήποτε. Και αυτό είναι λίγο περίεργο και αυτό το ζήσαμε φυσικά και στην καραντίνα, έτσι. Η καραντίνα έχει την ιδιαιτερότητα ότι υπήρχε ένας λόγος υγείας ο οποίος έπρεπε να μας κρατήσει μέσα. Δηλαδή δεν ήταν κάτι το οποίο ήταν συνειδητό. Ναι, ήταν μια κατάσταση. Να πάμε όλοι. Σωστά. Από την άλλη όμως η τηλεεργασία σαν εργαλείο του σύγχρονου εργασιακού περιβάλλοντος είναι ένα τρομερά χρήσιμο εργαλείο, το οποίο βέβαια δεν θα πρέπει στο τέλος της ημέρας να καταλήγει σε αποξένωση. Ναι. Είναι αυτό που δηλαδή ναι μεν θα πρέπει να υπάρχει σαν εργαλείο και να χρησιμοποιείται, γιατί θα σου το φέρω εγώ από τη δικιά μου την πλευρά. Εάν κάποια στιγμή με το παλιό εργασιακό καθεστώς αρρώστηνε κάποιο από τα μικρά ή αρρώστηνα εγώ ο ίδιος, εκείνες τις ημέρες ήταν μέρες άδειας, κανονικής άδειας, τις οποίες βέβαια δεν χρησιμοποιούσες την άδεια για αναψυχή και ξεκούραση κτλ. Απλά χρησιμοποιούσες την άδεια για να κάθεσαι στο σπίτι σου είτε να φροντίζεις τα μικρά κτλ. Με την τηλεεργασία σου δίνει τη δυνατότητα και η ευελιξία αυτές τις μέρες που ουσιαστικά θα τις χρεωνώσουν με κανονική άδεια, γιατί δεν είναι και ανεξάντλητη, είναι συγκεκριμένες μέρες.
να τις βάλεις στη τηλεργασία, άρα να δουλέψεις ευέλικτα, γιατί δεν θα δουλέψεις 3 ώρες το πρωί, μπορείς άνετα να τις αναπληρώσεις το απόγευμα. Δεν θα σου πει κανένας όχι κτλ. Και αυτό είναι το νόημα της τηλεργασίας, είναι η ευελιξία, χωρίς να χάσεις το δικαίωμα το να έχεις την πραγματική σου άδεια για να αδειάσεις το μυαλό σου και να φορτίσεις μπαταρίες σου. Πολύ σημαντικό γι' αυτό. Οπότε για μένα θέλει μία ισορροπία για να μπορέσεις και να έχεις, γιατί είναι και ένας τρόπος στην τηλεργασία, να έχεις expertise τα οποία είναι πολύ δύσκολο να τα βρεις π.χ. στον χώρο που δραστηριοποιείσαι. Δηλαδή αν προκύψει ένα τελείως διαφορετικό εξειδικευμένο αντικείμενο, για το οποίο εγώ θα έπρεπε για να φέρω κάποιον μέσα στον οργανισμό να ξοδέψω ένα χ ποσό και να μπατζετάρω και να ξοδέψω ένα χ ποσό, αν το πάω fully remote, τρόπο ότι να αγοράσω τις υπηρεσίες του, αλλά του δώσω την ευελιξία να μην έρχεται γραφείο, να είναι ευέλικτος, να δουλεύει τηλεργασία και να μου κάνει deliver σε συγκεκριμένες χρονικές στιγμές, το κόστος μπορεί να είναι πολύ πιο μπορεί να είναι μικρότερο. Αλλά στο τέλος της ημέρας θα πρέπει να σκεφτούμε κάποιους τρόπους με τους οποίους θα μπορούμε να ενισχύσουμε το πνεύμα ομαδικότητας, το team spirit, να μπορέσουμε να δέσουμε την ομάδα. Γιατί αυτοί οι άνθρωποι, δρώντας απομονωμένοι στο σπίτι ή οπουδήποτε αλλού στην καφετέρια, όπου θέλει ο καθένας μπορεί να πάει να κάνει τηλεργασία, δεν αισθάνονται κομμάτι της ομάδος. Οπότε, ναι μεν καλή είναι η τηλεργασία σαν εργαλείο, αλλά θα πρέπει να βρούμε και έναν τρόπο να φτιάχνουμε δεσμούς με τους ανθρώπους στους οποίους έχουμε remote. Και να τους διατηρούμε, γιατί η τεχνολογία αναπτύσσεται συνεχώς και τα πράγματα αλλάζουν όλο και πιο πολύ. Και αυτή είναι και η επόμενη ερώτηση σχετικά με την τεχνολογία. Είσαι και εσύ ένας άνθρωπος ο οποίος ξεκίνησε χωρίς τεχνολογία από τις σπουδές σου, χωρίς διαδίκτυο, πόσο μάλλον και χωρίς κινητά, και έχεις δει όλη τη μετάβαση της τεχνολογίας μέχρι και σήμερα. Θα ήθελα να ρωτήσω πώς κάνεις χρήση της τεχνολογίας εργασιακά, ως επικεφαλής και γενικά στον κλάδο που είσαι, και ποια είναι η γνώμη σου για την τεχνητή νοημοσύνη? Η τεχνολογία στη σύγχρονη διαχείριση κινδύνων είναι το α και το ω. Κανένας πλέον δεν σχεδιάζει στο χαρτί ή δεν κάνει πράξεις στο χαρτί κτλ. Τα πάντα έχουν να κάνουν με δεδομένα. Οπότε αυτή τη στιγμή οτιδήποτε έχει να κάνει με δεδομένο είναι το α και το ω σε μια σύγχρονη διαχείριση κινδύνων. Και από εκεί και πέρα ξεκινάει ουσιαστικά το κυνήγι στο να βρεις τα δεδομένα, πού βρίσκονται τα δεδομένα και να τα μπορέσεις να τα μεταφέρεις μέσα στις βάσεις δεδομένων, μέσα στα συστήματα για να μπορέσουν να γίνουν οι αναλύσεις και να γίνει και η δουλειά των risk manager πιο αποδοτική στο τέλος της ημέρας και να πετύχεις και το βέλτιστο δυνατό. Παρακολουθούμε την τεχνητή νοημοσύνη και τις δυνατότητες οι οποίες φέρνει. Είναι λίγο δύσκολο να αντικαταστήσει την κρίση του risk manager στο τέλος της ημέρας, αλλά είναι πολύ εύκολο να τον απαλλάξει από επαναλαμβανόμενες εργασίες ή πράγματα τα οποία ουσιαστικά θα του παίρνανε πάρα πολύ καιρό στο παρελθόν. Mm-hmm. Δεν είναι δηλαδή ένα εργαλείο το οποίο θα πρέπει να το φοβηθεί κάποιος που ασχολείται με τη διαχείριση κινδύνου. Είναι ένα εργαλείο το οποίο θα δούμε πώς θα εξελιχθεί, τι δυνατότητες θα έχει κτλ. Γιατί όλα αυτά χρειάζονται υπολογιστική ισχύ, χρειάζονται επενδύσεις σε υποδομές, data center μεγάλα κτλ. Εξοδεύουν ρεύμα, το οποίο όλοι γνωρίζουμε τώρα τι γίνεται με τα ESG και ότι θα πρέπει να είμαστε efficient όσον αφορά τη διαχείριση του περιβάλλοντος κτλ. Είναι ένα εργαλείο το οποίο θα πρέπει να το εκμεταλλευτούμε όσον αφορά τη διαχείριση κινδύνων για να μπορούμε να κάνουμε τη δουλειά μας πιο αποδοτικά και πιο γρήγορα και να ξεμπερδέψουμε από το υπέροχο εργαλείο το οποίο έχουν όλοι στη διαχείριση κινδύνων. Βέβαια δεν ξέρω αν μπορώ να το πω για λόγους διαφήμισης, αλλά υπολογιστικά φύλλα, θα το πω στα ελληνικά, για να μην θεωρηθεί ότι κάνουμε διαφημίσεις κτλ. Αυτό το υπέροχο εργαλείο το οποίο λέγεται υπολογιστικά φύλλα και πρέπει κάποια στιγμή να το αφήσουμε στο παρελθόν, όσο και να θέλουμε
και μας αρέσει και καταλήγουμε δηλαδή να κάνουμε σπουδές σε βάση δεδομένων σε τρελά συστήματα και καταλήγει η δουλειά μας να είναι υπολογιστικά φύλλα στο τέλος της ημέρας. Μάλιστα, πολύ έτσι ενδιαφέρουσα προσέγγιση και σίγουρα θα συμφωνήσω σε αρκετά από αυτά που έχεις αναφέρει. Ωστόσο, θα σε πάω στην επιστήμη της γεωπληροφορικής, αλλά όπως και αναφέρω στην εκπομπή μου, ότι όλες οι ανθρώπινες δραστηριότητες έχουν να κάνουν με το χώρο. Αυτή τη χωρική διάσταση που υπάρχει πάνω στη γη και όχι μόνο. Αυτό που θέλω να ρωτήσω είναι ποια είναι η δικιά σου σχέση με το χώρο, είτε είναι υλικός είτε άειλος. Γενικότερα, όσον αφορά τον χώρο και το πώς το αντιλαμβάνομαι εγώ ίδιος, εγώ πιστεύω ότι δεν έχουμε, από τις περιορισμένες δυνατότητες που έχουμε σαν άνθρωποι, δεν μπορούμε να αντιληφθούμε το μεγαλείο του χώρου που υπάρχει γύρω μας. Οι αισθήσεις μας ουσιαστικά μας περιορίζουν στο να έχουμε την πραγματική επαφή την οποία θα έπρεπε να έχουμε ως άνθρωποι με την έννοια του χώρου αλλά και του χρόνου, που είναι δύο βασικές διαστάσεις μέσα στις οποίες κινούμαστε σαν όντα στο τέλος της ημέρας. Συνήθως περιοριζόμαστε σε συγκεκριμένα αντικείμενα της καθημερινότητας και συγκεκριμένα ουσιαστικά διδιάστατες καταστάσεις και χάνουμε το μεγαλείο το οποίο μας περιβάλλει. Το λέω δυστυχώς και γιατί συμβαίνει και για μένα. Δηλαδή κάποια στιγμή έπιασα τον εαυτό μου τώρα το καλοκαίρι να κοιτάω τον ουρανό με τα άστρα και να λέω πραγματικά τι κάθομαι και ασχολούμαι ουσιαστικά στην καθημερινότητα και τι γίνεται γύρω μου. Ναι. Δηλαδή υπάρχει ένα τρελό σύμπαν το οποίο είμαστε μέσα αυτή τη στιγμή, στο οποίο ουσιαστικά είμαστε ούτε ένα κλικ του σύμπαντος και νομίζουμε ότι αυτό το οποίο κάνουμε στην καθημερινότητά μας είναι το α και το ω για την λειτουργία όλης αυτής της κατάστασης, οι οποίες δεν μπορούμε να αντιληφθούμε με το μυαλό μας. Στο τέλος δεν μπορεί να το αντιληφθεί κάποιος, δηλαδή το τι γίνεται πραγματικά στο χώρο δίπλα μας. Δεν θέλω να το πάω σε θρησκευτικές και τέτοιες καταστάσεις, γιατί αυτά δεν έχει κανένα νόημα, δηλαδή να πιάσουμε μια τέτοια συζήτηση επί το πώς αντιλαμβάνονται οι διάφορες θρησκείες και τα λοιπά το χώρο. Είναι γενικότερα θα μείνουμε στο ότι ουσιαστικά θα πρέπει να μην ξεχνάμε μέσα ότι να μην ξεχνάμε να ξαναγυρνάμε πάλι στο χώρο στον οποίο δραστηριοποιούμαστε. Να μην ξεχνάμε δηλαδή ότι είναι πεπερασμένος ο χρόνος και είναι άπειρος ο χώρος. Οπότε θα πρέπει να βρούμε μια ισορροπία και να μπορέσουμε κι εμείς εκεί μέσα να κάνουμε ό,τι καλύτερο για την προσωπικότητά μας και για τον εαυτό μας στο τέλος της ημέρας. Μάλιστα, δεν έχω να σχολιάσω κάτι. Η αλήθεια είναι ότι μου άρεσε η προσέγγιση που έκανες και ανέφερες. Θα ήθελα να γυρίσω έτσι σελίδα σιγά σιγά και θα ήθελα να σε ρωτήσω αν έχει υπάρξει κάποιος άνθρωπος με το ρόλο του μέντορα. Λίγο πολύ τα τελευταία χρόνια ο ρόλος του μέντορα εισέρχεται ακόμη και πιο πολύ μάλλον στην καθημερινότητα και στον εργασιακό και στο διαπροσωπικό, αλλά και γενικά στο ψυχολογικό πνευματικό τομέα. Αλλά η μέντορας ήταν η Θεά Αθηνά σύμφωνα με τα αρχαία γραπτά, που με την ενσάρκωση στον σοφό που βοήθησε τον τηλέμαχο να πάει να βρει τον πατέρα του τον Οδυσσέα. Οπότε η μέντορας ήταν η μία. Αλλά σήμερα έχουμε έτσι άλλους ορισμούς και άλλη προσέγγιση. Ωστόσο, εκεί που θέλω να καταλήξω είναι ότι αν έχει υπάρξει κάποιος άνθρωπος με αυτό το ρόλο του μέντορα που να σε έχει στηρίξει, να σε έχει βοηθήσει, να ήταν καθοδηγητής σε όλα αυτά που έχεις πετύχει σήμερα, είτε προσωπικά είτε και επαγγελματικά. Ήμουνα τυχερός κατά τη διάρκεια της εργασιακής μου εμπειρίας, που ξεκίνησα από μία μικρή τράπεζα, όπως είναι η συνεταιριστική Καρδίτσας ουσιαστικά, στην οποία είχα σαν μέντορες τους εκάστοτε γενικούς διευθυντές που υπήρχαν εκεί. Βασικά ήταν λόγω του αντικειμένου, το οποίο ήταν ένα δύστροπο αντικείμενο. Τώρα πάμε πίσω 2007, όταν ξεκινούσαμε όλες τις τράπεζες μικρές να φτιάχνουμε τότε διαχειρήσεις κινδύνων κτλ. Δεν ήταν κάτι το οποίο ήταν έτοιμο στημένο σαν οργανικά, αλλά και τεχνικά. Και είχα την τύχη να έχω ανθρώπους οι οποίοι είχαν 30-35 χρόνια εμπειρία μέσα
τραπεζικό κομμάτι, είτε ήταν στον ιστορικό έλεγχο, είτε ήταν στη γενική διεύθυνση, οι οποίοι μέσω των εμπειριών τους με βοήθησαν στο να μπορέσω να χτίσω αυτό το οποίο έχω φτάσει σήμερα από το δικό τους, έχοντας τη δική του συμβολή στη δικιά μου την εξέλιξη. Και αισθάνομαι πολύ τυχερός που το είχα αυτό. Δεν ξέρω πώς θα ήταν αν είχα ξεκινήσει σε έναν μεγάλο οργανισμό κτλ. Δεν έχω αυτή την εμπειρία, οπότε δεν γνωρίζω πώς θα ήταν εκεί. Οπότε είχα μέντορες κατά καιρούς, οι οποίοι με βοήθησαν στο να λύσω πιο εύκολα κάποιες δύσκολες καταστάσεις, τις οποίες είναι αυτό που είπα, δεν γνωρίζω πώς θα τις έλυνα αν τις είχα σε έναν μεγάλο οργανισμό, γιατί δεν την έχω αυτή την εμπειρία. Αλλά πιστεύω ότι και εκεί αντίστοιχα θα υπήρχε η δυνατότητα, όχι όμως της τόσο άμεσης επαφής που είχα και στη δεύτερη δουλειά, αλλά και τώρα στη τράπεζα που είμαι, με ανθρώπους οι οποίοι είχαν την εμπειρία να με βοηθήσουν πάνω στη δουλειά να ξεπεράσω ή να διαμορφώσουμε τις συνθήκες για να έρθουν πιο ομαλά κάποια πράγματα. Πιστεύω ότι το mentoring είναι ένα εργαλείο το οποίο πρέπει να το ενισχύσουν οι ελληνικές επιχειρήσεις. Και το coaching είναι πράγματα τα οποία μας έρχονται απ' έξω, αλλά είναι πράγματα τα οποία τα έχουμε στη φιλοσοφία μας σαν λαός. Δηλαδή, ναι, θα δούμε τον δίπλα, θα τον ρωτήσουμε τι έχει, θα μπορέσουμε να του συζητήσουμε αλλά θα μπορεί αυτό όμως να γίνει με έναν κατάλληλο και πιο δομημένο τρόπο και πιο αποδοτικά. Αντίστοιχα, αν σε ρωτούσα αν έχει υπάρξει κάποια συμβουλή που σου έχουν κάνει, σου έχουν δώσει, την οποία θυμάσαι, την έχεις υιοθετήσει μέχρι σήμερα ή την αναπολύεις, δεν ξέρω και εγώ τι. Η συμβολή που μου είναι πιο χρήσιμη και τη θυμάμαι ακόμη και σήμερα είναι ότι σκέψου πάντα τη λύση και το τι πρέπει να κάνουμε. Οπότε ήταν μια αρκετά χρήσιμη συμβουλή όσον αφορά το εργασιακό μου βίο, για να μην μένουμε στα ίδια, και είχε προκύψει όταν ξεκίνησε η κρίση στο σύστημα και είχαν αρχίσει και δημιουργούντουσαν προβλήματα, και με την επαφή που είχα τότε με τους αντίστοιχους κεφαλείς της τράπεζας και τα λοιπά, με βοήθησαν ουσιαστικά να ξεφύγω από το να κυνηγάω την ουρά μου. Δηλαδή μου λέγανε, έλα ναι, ωραία, τι συμβαίνει, υπάρχει αυτό. Εγώ ξεκινούσαμε ως συνήθως με την νοοτροπία ότι ξέρεις γιατί αυτό έγινε έτσι και γιατί, και μου λέγανε όχι. Υπάρχει αυτή η συγκεκριμένη κατάσταση. Τι πρέπει να κάνουμε για να πάμε παρακάτω. Δεν θέλω να μου αναλύσεις 2 μέρες γιατί έγινε αυτό. Θέλω να μου πεις όμως τι πρέπει να κάνω για να προχωρήσω τον οργανισμό στην επόμενη μέρα. Και είναι κάτι το οποίο ουσιαστικά το θυμάμαι και το χρησιμοποιώ ακόμη και σήμερα. Πέρα από τα άλλα τα μικρά που δεν μπορώ να τα θυμηθώ αυτή τη στιγμή. Ναι. Αλλά αυτό είναι το πιο σημαντικό όμως, το οποίο θέλω να μοιραστώ και με τους ανθρώπους που μας ακούνε, ότι μην υπεραναλύουμε ένα συγκεκριμένο γεγονός και μένουμε εκεί, αλλά να βρούμε τη λύση του και να πάμε παρακάτω. Πολύ όμορφο. Θα ήθελα να σε ρωτήσω αν υπάρχει κάποιο βιβλίο που ξεχωρίζεις, που έχεις διαβάσει και γιατί, και ποιο είναι το αγαπημένο σου μότο. Κοίταξε, το αγαπημένο βιβλίο είναι ο Άρχοντας των Δαχτυλιδιών, το οποίο βέβαια δεν μπόρεσα ποτέ να το τελειώσω. Πάντα θα είδες τις ταινίες. συνεχίζω και τελειωμό δεν έχει βέβαια, αλλά με έναν αριθμό ο οποίος επιτρέπεται από την καθημερινότητα. Τώρα το αγαπημένο μου μότο, εμένα πρέπει να υπάρχει μια ισορροπία. Δηλαδή το αγαπημένο μότο είναι ότι θα πρέπει να υπάρχει ισορροπία παντού. Γιατί χωρίς την απαραίτητη ισορροπία δεν μπορώ να λειτουργήσω σαν άνθρωπος. Οπότε και τη ζητώ την ισορροπία, αλλά και την επιδιώκω ουσιαστικά σε όλες τις καταστάσεις και σε είτε είναι προσωπική είτε είναι επαγγελματική ζωή. My precious λοιπόν, ισορροπία. Όπως έλεγε εκεί στην ταινία, τώρα ανέφερε στον Άρχοντα και θέλω να το σχολιάσω. Έχω διαβάσει, νομίζω, όχι, δεν το έχω τελειώσει και εγώ το βιβλίο, αλλά έχω δει και τις 3 ταινίες. Αλλά θυμάμαι όταν είχαν. Τις 3, 6.
Έχουμε δει. Έχουν βγει κι άλλες. Ναι, εγώ θα πω για τις τρεις τις πρώτες, οι οποίες ήταν και οι πιο βαρβάτες και ήταν οι πρώτες. Θυμάμαι που πρεμιέρα, εντάξει, ήταν στο κινηματογράφο Θεσσαλονίκη μου τότε. Ήταν κατάμεστο. Εγώ ήμουν Ηράκλειο και στυνόμασταν απ' έξω. Αυτό ακριβώς, κάπως έτσι ήμουν και εγώ και είχαμε βρει στις πρώτες θέσεις. Και ήταν από τις πρώτες που ήταν 3 ώρες ταινίες. 3 ώρες και κάτι. Δηλαδή θυμάμαι ήταν πόρωση, να το πω αλλιώς. My Precious λοιπόν, και ισορροπία, και κάπως έτσι φτάνουμε στο τέλος σιγά σιγά τις εκπομπές. Και θα ήθελα να σου κάνω μια ιδιαίτερη ερώτηση, όπως τη χαρακτηρίζω. Αν έχεις μια μηχανή του χρόνου με την οποία μπορούσες να ταξιδέψεις τον χρόνο όπως είσαι σήμερα, με την εμπειρία που έχεις, την κριτική σκέψη, όλο το πακέτο, σε ποια περίοδο της καταγεγραμμένης ιστορίας του κόσμου θα πήγαινες και γιατί? Και να σημειώσω, όχι να την αλλάξεις, απλά να την βιώσεις. Κοίταξε να δεις τώρα. Υπάρχει μία περίοδος στην οποία θα ήθελα πραγματικά να πάω. Σε μία δεν θα ήθελα να πάω. Δηλαδή δεν θα ήθελα να πάω στο 0. Εκεί δηλαδή που γεννήθηκε ο Χριστός και άλλαξε το calendar και το έγινε προ-Χριστού, μετά Χριστό. Δεν θα ήθελα καν να πάω σε αυτή την περίοδο. Δεν θα ήθελα να μπω σε αυτό το περίεργο τρυπάκι, δηλαδή να πηγαίνω εκεί. Στην εποχή στην οποία θα πήγαινα θα ήταν ο Μεσαίωνας, τα Dark Ages που λένε και στο χωριό μου, γιατί είναι και... Ως γνωστόν στο Μουζάκι μιλάνε αγγλικά και μετά ελληνικά. Φυσικά, οπότε, γιατί θα ήθελα να πάω στο Μεσαίωνα με την εμπειρία που έχω τώρα, γιατί θα ήθελα να δω πόσο κάτω μπορεί να φτάσει ο άνθρωπος μέσω της δυσιδαιμονίας και της θρησκοληψίας. Δηλαδή πόσο κακό μπορεί να κάνουν αυτά τα πράγματα και σε ποιο βαθμό μπορεί να φτάσει το επίπεδο του ανθρώπου να εξισωθεί όχι με τα ζώα, να πέσει κάτω από το επίπεδο των ζώων και να ζει σε κάποιες καταστάσεις στις οποίες τις ακούμε σήμερα, τις διαβάζουμε σήμερα και είναι πραγματικά, μας φαίνονται εξωπραγματικές. Βέβαια τις βλέπουμε σε κάποιες περιοχές του πλανήτη, που εκεί που οι θρησκείες είναι σχετικά φρέσκες σε σχέση με το χριστιανισμό που έχει εξελιχθεί και τα λοιπά και έχει φτάσει στο δυτικό κόσμο. Αλλά είναι το ενδιαφέρον, δηλαδή ο άνθρωπος δηλαδή ότι μπορεί να φτάσει να κάνει το καλύτερο και να κάνει άλματα, αλλά ταυτόχρονα μπορεί να γίνει και χειρότερος από τα ζώα και να κάνει στον συνάνθρωπό του μύρια όσα. Οπότε εκεί θα ήθελα να ταξιδέψω για να εκτιμήσω περισσότερο αυτό που έχουμε τώρα. Σωτήρη, υπάρχει κάτι τελευταίο που θα ήθελες να μοιραστείς με το κοινό της εκπομπής πριν κλείσουμε? Εγώ με το κοινό της εκπομπής, το μόνο που μπορώ από τη λίγη εμπειρία που έχω εγώ μέχρι τώρα είναι να τους πω ότι να προσπαθούν να αγκαλιάζουν την αλλαγή, να μην τη φοβούνται την αλλαγή, να αξιολογούν καταστάσεις και στο τέλος της ημέρας να εμπιστεύονται το ένστικτό τους για να πάρουν τις αποφάσεις οι ίδιοι για τον εαυτό τους, για να καθορίσουν ουσιαστικά τη δική τους πορεία μέσα από τις δικές τους ουσιαστικά οι ίδιες αποφάσεις και να μην αφήνουν τους άλλους να αποφασίζουν για αυτούς. Και σε αυτό το σημείο θα ήθελα να σε ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου για τη συμμετοχή σου σε ακόμη εκπομπή του The Geo Mentorist, που μοιράστηκες τα βιώματά σου, τις γνώσεις σου και φυσικά τις πάρα πολύ όμορφες πληροφορίες, θα πω, γιατί έχω σημειώσει και έχω κρατήσει αρκετά από όσα έχεις αναφέρει. Θα ευχηθώ κάθε καλό και καλή δύναμη στο έργο σου και από τη θέση ευθύνης και να χαίρεις την οικογένειά σου. Και εγώ να σε ευχαριστήσω με τη σειρά που μου δόθηκε ευκαιρία να συμμετέχω σε ένα τόσο ενδιαφέρον podcast. Μακάρι να ξαναέχουμε το χρόνο να τα ξαναπούμε, να σου μεταφέρω άλλες εμπειρίες, να αφήσουμε κάποιο διάστημα δηλαδή να περάσει και να τα ξαναπούμε, γιατί όχι. Με χαρά. Και από εκεί και πέρα εύχομαι στον κόσμο που μας άκουσε να το απόλαυσε και τουλάχιστον να σημείωσε και αυτός, όπως είπες και εσύ, κάποια ενδιαφέροντα πράγματα, να σημείωσε και αυτός με τη σειρά του κάποια πράγματα τα οποία θα μπορέσει να τα χρησιμοποιήσει είτε στην προσωπική είτε στην επαγγελματική του ζωή. Βέβαια στη διάθεση του οποιοδήποτε για επικοινωνία δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Είμαι και εγώ στη διάθεση του οποιοδήποτε ακούει την εκπομπή και τα λοιπά. Αν θέλει να μιλήσουμε και να αισθάνεται ελεύθερα και άνετα
να επικοινωνήσει μαζί μου. Δεν υπάρχει κανένα άγχος και πρόβλημα σε αυτό. Και ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Ήταν τιμή μου πραγματικά να συμμετέχω σε ένα τόσο ωραίο podcast, με μια τόσο ωραία διαδικασία, η οποία είχε αυτή τη χαλαρή συζήτηση και την ουσιαστικά ανταλλαγή απόψεων, πέρα από τα συνηθισμένα που συμμετέχω συνήθως σε συνέδρια και οτιδήποτε πάνελς και τα λοιπά. Να είσαι καλά, θα πω, Σωτήρη, για ακόμη μια φορά. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια. Παρακολουθήσατε ακόμη ένα επεισόδιο του The Geomentorist. Εδώ που συνδυασμός του χώρου γεννά συνέργειες και διεπιστημονικότητα. Μπορείτε να στηρίξετε και εσείς την προσπάθεια του The Geomentorist με το να εγγραφείτε στις πλατφόρμες podcast, στο κανάλι του YouTube καθώς και στα κοινωνικά δίκτυα. Εις το επανειδήν.